Σας καλωσορίζω στο πρώτο μου unboxing, που αν μη τι άλλο με τι θα μπορούσε να ήταν, με μία συσκευή FM transmitter ή αλλιώς ελληνιστή μετάδοση ήχου στα FM. Αυτό εδώ πέρα συσκευή, όπως βλέπετε, είναι για αναπτήρα αυτοκινήτου, έχει adapter αυτοκινήτου και χρησιμεύει στο να μεταφέρουμε μουσική από το USB stick μας, από το auxiliary από το κινητό μας, και καθώς επίσης να φορτίσουμε το κινητό μας ή οποιαδήποτε άλλη συσκευή φορτίζει με USB. Είναι έχει MP3 player, έχει διάφορες λειτουργίες όπως εδώ πέρα μπορούμε να δούμε, MP3 WMA, αρχεία, έχει οθόνη OLED, έχει επιλογή να βλέπουμε φακέλους, είναι για 12-24V. Μέσα στη συσκευασία μας έχει και ένα καλωδιάκι μικρό auxiliary. Συνήθως αυτά είναι φτηνής ποιότητας, θα έλεγα. Έχω ξαναδοκιμάσει το καλωδιάκι auxiliary, δεν με ικανοποίησε, η αλήθεια είναι. Την παρούσα συσκευή αγόρασα σε ένα κατάστημα κινέζικο στην περιοχή μου έναντι 7 € όπως βλέπετε εδώ πέρα ήδη. Η συσκευή έχει τηλεχειριστήριο, ένα ουσιαστικά τηλεχειριστήριο σε στυλ Universal, όπως το βλέπω εδώ πέρα, και είναι ουσιαστικά η λειτουργία του. Συγχρονίζουμε τη συχνότητα από τη συσκευή μας στο στερεοφωνικό του αυτοκινήτου μας, και ό,τι τραγούδι παίζει στη συσκευή εδώ πέρα, αυτό το transmitter μας, transmitter από εδώ και πέρα θα το λέμε, μεταδίδεται πάνω στο στερεοφωνικό του αυτοκινήτου μας. Αξίζει να αναφέρουμε ότι αυτό είναι μια καλή επιλογή και οικονομική επιλογή βασικά για κάποιον ο οποίος δεν θέλει να χαλάσει πάρα πολλά λεφτά προκειμένου να αγοράσει ένα στερεοφωνικό με θύρα USB ή auxiliary για το αυτοκίνητό του. Στην προκειμένη, εγώ έχω ένα στερεοφωνικό, ένα ραδιοκασετόφωνο Pioneer, παλιό μοντέλο, το οποίο αν μη τι άλλο αναπαράγει τέλεια ήχο. Τα ηχεία μου είναι τα εργοστασιακά αυτά που έχω στο αυτοκίνητο, δεν έχω αλλάξει ηχεία, αλλά φαίνεται καλή ποιότητα του στερεοφωνικού αν μη τι άλλο σε σχέση με ένα παλαιότερο στερεοφωνικό που είχα, ένα κινέζικο με USB, auxiliary και SD. Έχει και αυτό εδώ πέρα βασικά θύρα SD το transmitter, τα οποία θα τα δούμε ευθύς αμέσως. Ήρθε η ώρα λοιπόν να ανοίξουμε τη συσκευή. Το πρώτο unboxing θα γίνει με τι άλλο, τσιμπιδάκι για τα φρύδια. Άλλοι φέρνετε σπάθες, άλλοι φέρνετε χάρακες, άλλοι φέρνετε φαλτσέτες. Εγώ το πρώτο unboxing το κάνω με τσιμπιδάκι για τα φρύδια. Και αφού κάναμε το unboxing μας με ένα σχετικά ανορθόδοξο τρόπο, ξεκίνησε για ορθόδοξα αλλά τελικά πήγε ανορθόδοξα, πλέον έχουμε τη συσκευή στα χέρια μας. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχει μια θύρα auxiliary, έχει υποδοχή κάρτας SD, εδώ πέρα οι δύο USB μας, μία 2,1 αμπέρ και η ιδιαίτερη για φόρτισμα και για μετάδοση δεδομένων. Βλέπουμε εδώ πέρα κουμπιά play, επόμενο, προηγούμενο και channel. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα δοκιμάσουμε εντός του αυτοκινήτου σε λίγα δευτερόλεπτα. Βρισκόμαστε στη δεύτερη φάση του unboxing μας, μετά από μερικές μέρες αφού αγοράσαμε το transmitter μας. Όπως ακούτε τη φωνή μου έχει κλείσει, είμαι λίγο κρυωμένος. Θα κάνω τώρα δοκιμή σήμερα στο αυτοκίνητό μου
ένα Honda Civic, μία Α8 μοντέλο 2001. Το transmitter θα κάνει συνεργασία με αυτό το την πηγή της Pioneer, μια πηγή λίγο παλαιούτσικη, μια και είναι ραδιοκασετόφωνο, είναι 4x35, έχει πάρα πολύ καλά χαρακτηριστικά σαν ραδιοκασετόφωνο, αλλά επειδή δεν έβγαινε οικονομικά να αγοράσω ένα transmitter σωστό, αυτό που μπαίνει πάνω στο radio CD, το οποίο είναι καλύτερο σε ποιότητα όσο αφορά την αναπαραγωγή του ήχου και τις λειτουργίες ως συσκευής, γι' αυτό και προτίμησα αυτό το πέρα το συσκευούλα με μόλις 7 ευρώ. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα σε τι κατάσταση, σε τι στάδιο είμαστε. Λοιπόν, οι πρώτες εντυπώσεις. Αυτό εδώ πέρα κουνιέται πάρα πολύ έντονα. Έχει πάρα πολύ ταλάντος, δεν κάθεται εύκολα στη θέση του. Έχω βάλει πάνω καλώδιο USB φορτιστή δικό μου. Δεν συμπεριλαμβάνω στη συσκευασία USB καλώδιο, το οποίο είναι αμιγώς για φόρτιση στα 2,1 A. Οφείλω να ομολογήσω ότι κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά στη φόρτιση. Και πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τη λειτουργία ως transmitter. Γυρίζουμε στο accessories. Έχω ρυθμίσει ήδη το στερεοφωνικό στα 87,5 MHz στα FM. Όπως βλέπετε και εδώ πέρα, και το transmitter μας είναι στα 87,5. Το τραγούδι που ακούμε είναι τη Stella, το Make to Attack. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα έχουμε και το κοντρολεράκι μας, το οποίο controller είναι πάρα πολύ λειτουργικό. Βλέπουμε εδώ πέρα λειτουργίες. Από εδώ πέρα αλλάζουμε τις συχνότητες προκειμένου να συγχρονίσουμε το transmitter μας με το στερεοφωνικό μας. Εδώ πέρα κανονικά λειτουργίες αλλαγής τραγουδιών. Εντάξει, βασικά στην τραβάει βασικά κάτι κολλήματα στη συσκευή. Εδώ πέρα βλέπουμε τα κουμπιά που αναλλάσσονται μεταξύ τους τραγούδια. Δεν έχει επιλογή SIG να ψάξεις να βρεις δευτερόλεπτα μες στο τραγούδι. Έχει εδώ πέρα play pause, ένταση φωνής. Μέχρι το 16 πάει. Τα κολλήματα που λέγαμε. Έχει equalizer. Αυτό πράγμα είναι πολύ μπάσο. Πιο διαυγές. Πιο πολύ πρίμα. Πιο flat. Έχει συνολικά 6 επιλογές στο equalizer. Εγώ θα πάρω τώρα στην default που είναι 0. Τα κουμπιά εδώ κάτω τα αριθμητικά δεν κάνουν κάτι. Μας το λέει στο 2. Από εδώ πέρα επιλέγουμε
φακέλους. Από εδώ έχουμε πέρα όλα ξύνα κομμάτια στο στικάκι μας. Και αφήνουμε πέρα από την στέλα κλασικά. Αυτό είναι λοιπόν το transmitter μας. Εδώ κάτω τα κουμπιά, η αλήθεια είναι πως δεν τα έχω δοκιμάσει, επειδή το χειρίζομαι όλα από το remote control και στο βρίσκω λίγο άσκοπο να δοκιμάσω και το κουμπί εδώ κάτω. Αξίζει να δοκιμάσουμε αυτό πέρα το πράγμα τώρα εδώ. Θα πάμε μια παύση. Ακούστε. Ακούγεται βασικά ένα χαρακτηριστικό σέρβας από τα ηχεία. Τώρα τη στιγμή που δεν παίζει μουσική. Το οποίο αν μη τι άλλο αλλοιώνει την ποιότητά μας. Εντάξει, κινέζια είναι, δεν παίρνει μόνο κάτι περισσότερο να σας πω την αλήθεια, αλλά αξίζει να το αναφέρω και αυτό. Και συνεχίζουμε με στέλα. Το κομμάτι αυτό πέρα είναι το Works For You, πολύ ωραίο τραγούδι. Αυτό εδώ πέρα λοιπόν το τρανσμετεράκι μας. Μια πάρα πολύ ωραία συσκευή. Η τιμή του μόλις 7 ευρώ. Είναι καλό για χρήση εντός του οχήματος σε ό,τι αφορά την ακρόαση από USB stick, παρόλο που δεν έχει πάρα πολλές λειτουργίες. Δηλαδή, κατά εμέ, πιστεύω το να αλλάζεις equalizer στη συσκευή είναι άχρηστο. Εγώ ουσιαστικά αυτό που χρειάζομαι είναι να ψάχνω τα τραγούδια εντός των κομματιών. Δηλαδή, μπορεί να έχω να μίξει 35 λεπτά. Εγώ θα θέλω να ακούσω ένα τραγούδι που είναι στο 12 λεπτό. Για ποιο λόγο να κάθω να ακούω 12 λεπτά μουσική τζάμπα? Είναι από τα μειονεκτήματα της συσκευής, το οποίο είναι σχεδόν σε όλα τα κινέζικα transmitter ή στερεοφωνικά με USB. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Αυτά για το FM transmitter. Αν σας είναι χρήσιμο, είναι καλή αγορά του. Που πιστεύω για στερεοφωνικά που δεν έχουν USB θύρα να ακούνε τραγούδια, αυτό είναι καλύτερη λύση. Καλό σας απόγευμα.